Πάμε. Καλησπέρα, είμαστε ο Κώστας Πειραιά, Δίας, ο Ηλίας, Κωνσταντίνος. Ωραία. Κάνουν οι άλλοι ζέσταμα χωρίς μουσική, ρε, για πάρτι σας. Δεν φαίνεται. Ωραία. Δείχνε μου τι βάζεις. Πάμε. 45. Πιάσ' το, βάλτε κιόλας όπως μου το δείχνεις. 35. Ωραία, ρίξτε το. Η αναλώσιμη. 45. Ωραία. Και 35. Δώσε πράγμα. Ας μη βοηθάς, μη βοηθάς, μη βοηθάς. Δεν πρέπει να βοηθάτε. Έλα. Πάμε Κωνσταντίνε, όποτε είσαι έτοιμος. Πάμε! Ωραία. Πάμε. Πάμε. Τι αλλάζεις? Πάσω τώρα. Βγάζεις 35, βάζεις 45. Πάμε, πάμε. Πάμε, μην καθυστερείς, μην καθυστερείς. 35 δευτερόλεπτα. «25 δευτερόλεπτα». Κάτσε λίγο. 20. 15. Έλα, ξεκίνα τώρα. Πάμε, 10 δευτερόλεπτα. Πάμε. Αυτό είναι. Σούπερ. Δείξτε μου μια. 10. Ωραία, πάμε. Έχω τελευταία. Μπες, σπρώχτω λίγο. Να τσουλήσει την μπάρα, να περάσει. Να το βλέπει το μεγάλο. Να τσουλήσει την μπάρα, να σηκωθεί. Ποιος στείλει σου πάνω να σηκωθεί? Το πλέει το μεγάλο βάλε, να την τσουλήσει για να ανέβει. Δεν το καταλάβω. Δηλαδή πώς? Και τσούλα την μπάρα να ανέβει. Δεν μπαίνει έτσι. Τσούλα την μπάρα να ανέβει, με φορά. Βάζει να πρέπει έτσι. Το έχει κάνει 45. Πάμε, δεν θα φτάσει η ώρα. Πάμε, 10 δευτερόλεπτα έχεις. Γρήγορα. Έλα. Ρίξτε το άλλο. Πάμε. Ωραία. Πάμε. Μπες γρήγορα. Πάρε καλή ανάσα. Όχι ρε, boost. Δεν πειράζει, πάμε. Έλα, μπαίνεις. Μπήκε σε καλύβρες λιγότερες. Εντάξει. Να σου πω που την κουνήσεις πολύ την πάρα. Μετράει, αλλά δεν είναι 404, είναι 394. Όχι, δεν είναι 424, 414. Δηλαδή, Δεν έχει ξαναγίνει. Κάτσε εσύ πάνω. Θα κάτσεις εσύ επάνω. Όχι ρε. Πάμε. Όλα. Ομά. Σηκώσε τα.
Πάμε, μαύρα. Μπράβο, ρε Κτίνος. Πάμε. Έλα, μετράτε, μετράτε. Μία. Δύο. Τρεις. Τέσσερις. Πέντε. Έξι. Επτά. Εννιά. Έντεκα. Μπράβο, μαύρα. Πάμε να κύβει. Πάμε ρε. 26. Πάμε. 7. Πάμε σκύλε. Ωραίος, μπράβο, ρε. Πάμε, πάμε, μπράβο. Οι αναλώσιμοι, παιδιά.